Δείτε απόψε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων στις 8. Brexit για τον ελληνικό Ερυθρό Σταυρό. Δεν υλοποίησε τα προαπαιτούμενα. Τι απαντά ο πρόεδρος Νίκος Οικονομόπουλος. Δεν επιβεβαιώνουν την ύπαρξη ελλημάτων στο Κελπνό οι ορκωτοί λογιστές. Τι λέει ένας εξ αυτών στο Ιόνιαν για την έρευνα που διενήργησαν. Την Καλαμάτα και την Αρχαία Μεσίνη θα επισκεφθεί αύριο ο πρόεδρος της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας, Frank Walter Steinmeier, ύστερα από πρόσκληση του πρόεδρου της Δημοκρατίας, Προκόπη Παυλόπουλου. Σταματά τη λειτουργία του Club 1830 η Thomas Cook. Πώς σχολιάζουν την εξέλιξη επιχειρηματίες και το Ξενοδοχειακό Επιμελητήριο Ελλάδας. Παγκόσμιος διαγωνισμός για χαρτογράφηση του Πυθμένα. Οι φιναλίστ του διαγωνισμού με βραβεία συνολικής αξίας 7 εκατομμυρίων δολαρίων θα δοκιμάσουν την εφευρετικότητά τους στις ακραίες συνθήκες των βαθύτερων νερών της Μεσογείου, στο επίκεντρο η Καλαμάτα. Την παρέμβαση του Υπουργείου ζητάει η Πανελλήνια Ένωση Μηχανικών Εμπορικού Ναυτικού για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι σπουδαστές στην Ακαδημία Εμπορικού Ναυτικού στην Κεφαλονιά. Τι απαντά η διοίκηση της Ακαδημίας.